Κύριε Βουλευτά, κυρία εκπρόσωπε της Περιφέρειας, εκπρόσωπε της Νοσοκομεία κυρία Κελού, κύριοι πρόεδροι των τοπικών διαγωνισμάτων, κύριοι καθηγητές και καθηγήτριες, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι ο δήμαρχος μας είναι καθοδόν, ήρθε στη συνάντηση με τον Υπουργό Πολιτικής Προστασίας στη Λαμία, σχετικά με την πυροπροστασία που ξεκινά. Είναι το που θα έρθει σε λίγο. Σε συνέχεια λοιπόν της συνεργασίας και υλοποίησης δράσεων μεταξύ του Δήμου Δελφίων Μεσαπίων και του Τμήματος Αγροτικής Ανάπτυξης, Αγροδιατροφής και Διατήρησης Φυσικών Πόρων, πραγματοποιούμε σήμερα τη δεύτερη εκδήλωση του τρίτου κύκλου ομιλιών πρωτογενής τομέας με το βλέμμα στο μέλλον με θεματική ενότητα τη μελισσοκομεία. Βρισκόμαστε σε μια εποχή που οι τοπικές κοινωνίες αναζητούν τρόπους βιώσιμης ανάπτυξης, τρόπους που σέβονται το περιβάλλον, αξιοποιούν τις παραδόσεις και ταυτόχρονα ενσωματώνουν την καινοτομία. Στο πλαίσιο αυτό, η μελισσοκομεία αναδεικνύεται σε ένα δυναμικό τομέα με πολλαπλές προοπτικές. Οι εκδηλώσεις μας αυτές έχουν ως στόχο να αναδείξουν τον ανεκτήμητο ρόλο των μελισσών στο φυσικό περιβάλλον, την οικονομία και τη διατροφή μας, αλλά και να ενημερώσουν τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο μελισσοκομικός τομέας σήμερα. Στην προηγούμενη εκδήλωσή μας, οι δύο εξαιρετικοί ομιλητές μας παρουσίασαν την κοινωνία των μελισσών, η οποία συνεισφέρει πολύ περισσότερα από την παραγωγή μελιού. Οι μελισσές είναι βασικοί επικονιαστές, θεμέλιο της αγροτικής παραγωγής και αναντικαταστάτο μέρος της οικολογικής ισορροπίας. Όμως τα τελευταία χρόνια βρίσκονται αντιμέτωπες με πλήθος απειλών, από την κλιματική αλλαγή μέχρι τη χρήση των φαρμάκων και την απώλεια βιοτόπων. Η σημερινή εκδήλωση αποτελεί μια εξαιρετική ευκαιρία για ενημέρωση, ανταλλαγή εμπειριών και προβληματισμών. Είμαστε βέβαιοι ότι μέσα από τις παρουσιάσεις και τις συζητήσεις που έχουν προηγηθεί, αλλά και θα ακολουθήσουν, θα ενισχυθεί η κατανόησή μας για το πολύπλευρο έργο των μελισσών και τη σημασία της προστασίας τους. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και σας ευχόμαστε μια αγώνη και ενδιαφέρουσα ακρόαση. Σας ευχαριστώ. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Ζευγίλιο, βουλευτή του Μονού Εβίας, για να μου χαιρετισμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να σας συγκαλώσω το Δήμο Δελφίων Μεσαπίων και τον κύριο Δήμαρχο, την κυρία Κενταγμένη σύμφωνα για την πρωτοβουλία την οποία έχουμε λάβει, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, σε συνεργασία με το ΕΚΠΑ. Και θέλω να πω ότι με αυτόν τον τρόπο αποδεικνύεται ότι τα ελληνικά πανεπιστήμια που δραστηριοποιούνται και εδρεύουν στην περιφέρεια μπορούν να συμβάλλουν στη διάγηση της τεχνογνωσίας και της επιστημονικής γνώσης προς όφελος των τοπικών κοινωνιών για να βελτιωθεί το επίπεδο ζωής των κατοίκων και να διανυθούν νέες προοπτικές ανάπτυξης. Αυτό είναι ιδιαίτερα βέβαια σημαντικό για την περιοχή μας, την Μεσαπία, σε σχέση με την αγροδιατροφή, διότι εδώ η ευρύτερη περιοχή είναι κέρδιας σημασίας για την διατροφική αλυσίδα και την πρωτογενή τομέα των Ελλήνων, γιατί ως γνωστό οι παραγωγικά κοψαγνώτες καστέλας της Τριάδας προμηθεύουν με φορές τα προϊόντα και τους πάρκους ταυτικής και μεγάλες παραγωγικές των άλλων. Νομίζω ότι με το καλό κατεδάσιο και το πράγμα των ψαχνών η παραγωγή θα γίνει ακόμα καλύτερη και πιο μεγάλη. Θα ήθελα να συγχαρώ ιδιαίτερα για το θέμα αυτό. Είναι πολύ σημαντικό οι νέες τεχνολογίες, οι ψηφιακές τεχνολογίες στον χώρο της γεωργίας και της ζωοτροφικής τομέα, έτσι ώστε να έχουμε την βέλτιστη παραγωγή, οικονομικότερες αποδόσεις και βέβαια πάντοτε με γνώμονα την προστασία του περιβάλλοντος και την αεροπορία. Ιδιαίτερα μάλιστα για την μελισσοκομεία, η οποία και αυτή ήταν τις πρώτες δραστηριότητες, αλλά βεβαίως έχει τεράστια συμβολή, όπως πολύ σωστά είπε η κυρία Σερκή, στον τομέα του περιβάλλοντος, της κοινωνίας, της εθνικής οικονομίας, του πρωτογενούς τομέα, αλλά και η πολιτική θα πρέπει να λαμβάνει μέρος
Σας ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή σε αυτή την ημερίδα. Θα μιλήσω σε καθιστό γιατί είχα ένα κλείσμα προσφάτως και δεν μπορώ να είμαι πιο στην διαδραστική κοινωνία. Αλλά πιστεύω να μπορέσουμε να κουβεντιάσουμε αυτά τα ζητήματα, να τα εκθέσουμε, να τα δούμε και από την μεριά των παραγωγών και των ανθρώπων που βρίσκονται στο τοπίο, αλλά και από την δική μας μεριά που περισσότερο τα αναλύουμε και τα εξετάζουμε σε ένα περισσότερο θεωρητικό πλαίσιο. Είναι ιδιαίτερη χαρά να βρίσκομαι εδώ, ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Σακή, τον Δήμο και τον Δήμαρχο, τους εκπροσώπους της πολιτείας, την ιδιαίτερη τιμή να τους ανθρώπους που μας εκπροσωπούν και στο Εθνικό Κοινοβούλιο να είναι και εδώ κοντά μας, αλλά με ιδιαίτερη χαρά και τους φοιτητές μας, αλλά και τους ανθρώπους που βρίσκονται στο πεδίο, τους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά ασχολούνται με αυτά τα ζητήματα, τα οποία τα βλέπουμε από μια πιο ακαδημαϊκή σκοπιά. Είναι ο τρόπος μέσα από τον οποίο βιοπορίζονται, είναι ο τρόπος μέσα από τον οποίο αυτοπραγματώνονται στο προσωπικό τους περιβάλλον, στο οικοσύστημα μέσα στο οποίο λειτουργούν. Και εγώ αισθάνομαι μια ιδιαίτερη ευθύνη και άγχος. Θα ήθελα να σας επιστηρευτώ, γιατί τώρα αρχίζω να ψηλαφώ αυτά τα ζητήματα που αφορούν στην μελισσοκομεία. Η ευκαιρία αυτής της ημερίδας και της πρόσκλησης που μου έγινε, άρχισα να ερευνώ αυτό το ζήτημα και είδα πραγματικά την έκταση του αποτυπώματος που έχει σε οικονομικό, κοινωνικό και περιβαλλοντικό επίπεδο, που ουσιαστικά αυτοί οι τρεις είναι και οι στόχοι της ιστορίας. Όπως τεθήκαμε πριν από περίπου 30-35 χρόνια, στα τέλη της δεκαετίας του 80, όταν αρχίσαν τα ζητήματα της αειφορίας να συζητιούνται στο δημόσιο λόγο και στη δημόσια σφαίρα. Και πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος που έχουμε τη δυνατότητα να κουβεντιάσουμε αυτά τα ζητήματα και στη σημερινή μας συνάντηση. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους αγρότες και τους παραγωγούς, καθώς στην προηγούμενη ημερίδα που έγινε, στην προηγούμενη συνάντηση, διενεμήθη ένα ερωτηματολόγιο από τον φοιτητή μας, που είναι ο Γιάσονας, ο Κωνσταντής, με τον οποίο θα εκπονούμε μια τυχιακή εργασία, η οποία κοιτάει την περιοχή μας. Και κοιτάει κυρίως τα ζητήματα της εκπαίδευσης και της κατάρτισης των αγροτών στο ευρωπαϊκό και εθνικό επίπεδο, αλλά και τι γίνεται εδώ, στο Δήμο Κρυφίων Μεσαπίων. Και είναι μια πάρα πολύ καλή ανταπόκριση. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά και την κυρία Σταχίου και τους φίλους μας, τους αγρότες, τους επαγγελματίες που ανταποκρίθηκαν, γιατί μόνο μέσα από αυτή την διαδραστική σχέση του να ακούσω, να με ακούσουν, να καταλάβουν τι τον ενδιαφέρει τον άλλο, να καταλάβουν τι κάνω εγώ, μπορούν τα πράγματα να προχωρήσουν λίγο περισσότερο. Στη χώρα που βρισκόμαστε, που είναι πληθυσμένη με πάρα πολλά θετικά, μας δίνει ένα πράγμα. Και αν υπήρχε, θα μπορούσε να δημιουργήσει μια πολύ μεγάλη προστιθέμενη αξία. Μας δίνει τη συνεργασία. Το να συνεργαστώ με τους ανθρώπους από το επίπεδο της γειτονιάς μέχρι το επίπεδο του πολιτικού συστήματος, που δεν θέλω να βοηθήσω κανένα, ούτε το πολιτισμό, στο επίπεδο της δημόσιας διοίκησης, στο επίπεδο των πανεπιστημίων, στο επίπεδο των ανθρώπων του παιδείου και τους ανθρώπους της έρευνας. Δυστυχώς, είμαστε οι περισσότεροι εξημών μοναχικοί καβαζάριδες σε αυτό που κάνουμε. Αυτό που κάνουμε εδώ, με την πρωτοβουλία του Δήμου, είναι να το διευθετήσει αυτό το ζήτημα. Και ήδη είναι και ο τρίτος κύκλος σεμιναρίων που κάνουμε αναφορικά με τα ζητήματα της αγροτικής οικονομίας, της αγροτικής παραγωγής, και χαιρόμαστε πάρα πολύ που έχουμε στο πλευρό μας και την διοίκηση την πολιτιακή και τον Δήμο και τους ανθρώπους που βρίσκονται στο πεδίο και πραγματικά μορφούν για αυτό που κάνουν. Και πραγματικά για μένα κάποιος σήμερα αγρότης και παραγωγός είναι ήρωας. Δεν το λέω για να ευχαριστήσω, γιατί στον αγροτικό τομέα δεν υπάρχει κέρδος. Γι' αυτό και είναι λάθος να φορολογείται ο αγροτικός τομέας. Υπάρχει εισόδημα. Δημιουργείται εισόδημα που απλά επιτρέπει στον παραγωγό να συνεχίσει την παραγωγική του δραστηριότητα. Και βέβαια το καλό είναι ότι έχουμε οικογενειακής μορφής παραγωγικής εκμεταλλεύσης παραγωγική διαδικασία, τουλάχιστον ο παραγωγός δεν έχει
δεν υπομίζεται το κόστος των μισθών εκτός από περιόδους που χρειάζεται να χρησιμοποιήσει την λογική εργασία. Άρα, πραγματικά στεκόμαστε με μεγάλο σεβασμό, ότι τουλάχιστον πάρα πολύ και οι συνάδελφοι που βρισκόμαστε εδώ απέναντι στους παραγωγούς και στους αγρότες. Τώρα το θέμα είναι η μελισσοκομεία στο ευρωπαϊκό πλαίσιο. Όπως τονίστηκε, η μελισσοκομεία αποτελεί σημαντική δραστηριότητα για την αγροτική οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συνδέεται με την διατήρηση της βιοποικιλότητας, που είναι ένας από τους βασικότερους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της κοινής αγροτικής πολιτικής, αλλά και την παραγωγή των τροφίμων. Η μελισσοκομεία παράγει προϊόντα υψηλής προστιθέμενης αξίας, όπως μέλι, κερί, πρόπολη, βασιλικό, βασικό πλωτό και γύρι. Ενώ η κατανάλωση του μελιού παραμένει σταθερή, με αυξημένο ενδιαφέρον από το καταναλωτικό κοινό για ποιοτικά τοπικά προϊόντα. Καθώς είναι μια διαδικασία και μια μορφή παραγωγής που έχει έντονα τον παραδοσιακό χαρακτήρα. Και η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης στηρίζει την προώθηση της αηφόρου ανάπτυξης του κλάδου μέσα από διάφορες δράσεις και μέτρα που περιλαμβάνονται στην κοινή αγροτική πολιτική. Τώρα, παραγωγή και κατανάλωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος παραγωγός μελιού παγκοσμίως μετά από την Κίνα. Η παραγωγή το 2020 μελιού ανήλθε στους 217.864 τόνους μελιού. Είναι ένας μεγάλος αριθμός, όμως δεν καλύπτεται η εσωτερική ζήτηση. Η εσωτερική ζήτηση για μέλι εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης καλύπτεται κατά περίπου 60%, που υπάρχει ένα 40% που είναι εισαγωγή μελιού από άλλες χώρες εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η παραγωγή του μελιού επηρεάζεται άμεσα από κλιματικές συνθήκες, μεταβολές της ανθοφορίας, καθώς και την υγεία των μελισσών. Τώρα κάποια άλλα στοιχεία που στην Ευρωπαϊκή Ένωση δραστηριοποιούνται 615.000 μελισσοκόμοι. Φαίνεται. Με περίπου 19 εκατομμύρια κυψέλες σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα αναφορικά. Αναφορικά τώρα με τις χώρες, ο μεγαλύτερος αριθμός κυψελών είναι στην Ισπανία, τη Ρουμανία, τη Γαλλία, την Ελλάδα και την Ιταλία, ενώ πολλοί ασκούν την μελισσοκομεία ως συμπληρωματική ή ερασιτεχνική δραστηριότητα. Και μόνο το 4% των ανθρώπων που ασχολούνται με την μελισσοκομεία θεωρούνται ως επαγγελματίες, δηλαδή έχουν πάνω από 150 κυψέλες. Ενώ επίσης ένα άλλο χαρακτηριστικό που σχετίζεται με την παραγωγή της μελισσοκομείας σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ότι υπάρχει μια ανομιμορφία στις δομές παραγωγής μεταξύ των κρατών μελών που ακολουθεί και την ποικιλομορφία στην γεωμορφολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα, κορυφαίες χώρες παραγωγής μελιού στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η πρώτη είναι η Ισπανία με 31.000 τόνους ετησίως. Τα νούμερα είναι για την περίοδο 2021, η οποία χαρακτηρίζεται από μεγάλη εδαφική έκταση και κοινωνικές και κοινωνικές συνθήκες. Η Ρουμανία που παράγει 30.000 τόνους μελιού με εκτεταμένες υποσχήσιμες εκτάσεις. Η Ουγγαρία με 28.000 τόνους, που εκεί υπάρχει ισχυρή το αποτύπωμα της επαγγελματικής μελισσοκομείας. Η Γερμανία με 25.000 τόνους. Υπάρχει και πολύ μεγάλη αγορά, ζητιέται περιδομένη από τους καταναλωτές. Υπάρχει υψηλή κατανάλωση και πολλοί ερασιτέχνες μελισσοκόμοι. Στην Ελλάδα του χώρα μας, όπου έχουμε 22.000 τόνους παραγωγή με πολύ υψηλή ποιότητα μελιού. Αυτό χαρακτηρίζει το ελληνικό μέλι κατά μήκος και πλάτος του ελληνικού χώρου και ακολουθούν η Ιταλία, η Πολωνία, η Γαλλία και η Πορτογαλία. Τώρα, όπως είπαμε, ένα μεγάλο κομμάτι των αναγκών των καταναλωτικών και μέλη στην Ευρωπαϊκή Ένωση καλύπτεται από εισαγωγές. Έτσι, για το 2021 υπήρξαν εισαγωγές που άγγιξαν τους 174.400
3 τόνους, αξίας 406 περίπου εκατομμυρίων ευρώ. Από πού κυρίως προέρχεται αυτό το μέλι? Προέρχεται από την Ουκρανία, όπου υπήρξε και αυτή την περίοδο ένα ειδικό πρόγραμμα με πολύ χαμηλή δασμολογική επιβάρυνση, ως ένδειξη αλληλεγγύης της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Ουκρανία λόγω του πολέμου με την Ρωσία. Έτσι, το μέλι που προέρχεται από την Ουκρανία καλύπτει το 31% των συνολικών εισαγωγών του μελιού εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακολουθεί η Κίνα που καλύπτει το 28% της εσωτερικής αγοράς και η Αργεντινή που καλύπτει το 8%. Τώρα, όσον αφορά τις εξαγωγές μελιού, είναι σαφώς λιγότερες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι περίπου 25.421 τόνοι, αξίας 146 εκατομμυρίων ευρώ. Αλλά παρατηρείται μια αύξηση στην εξαγωγική δραστηριότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης αναφορικά με το μέλι της τάξης του 14% κατά την τελευταία δεκαετία. Είναι η κύρια εξαγωγική εταίρεια, δηλαδή που εξάγει η Ευρωπαϊκή Ένωση μέλι. Με 17% είναι το Ηνωμένο Βασίλειο που απορροφά τις εξαγωγές του ευρωπαϊκού μελιού. Ακολουθεί η Σαουδική Αραβία που απορροφά το 14% των εξαγωγών. Η Ελβετία με το 13%, οι Ηνωμένες Πολιτείες το 13% και η Ιαπωνία το 10%. Το μέλι της Ευρωπαϊκής Ένωσης θεωρείται υψηλής ποιότητας, αλλά έχει υψηλό κόστος παραγωγής λόγω της τυπολογίας των μελισσοκομικών επιχειρήσεων και της τυπολογίας της γεωμορφολογίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που κυρίως χαρακτηρίζεται από μια ποικιλομορφία από ορεινούς όρους και διάδρες, παράκτιες περιοχές, ένα εκτεταμένο νησιωτικό σύμπλεγμα, το οποίο δεν αφήνει να δημιουργηθούν αυτό που λέμε οι οικονομίες κλίμακας, όπου μέσω των οικονομιών κλίματος μπορεί κάποιος να μειώσει το κόστος παραγωγής με έναν άλλο παραγωγικό προϊόντος. Αυτή όμως η γεωμορφολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να παράγει ένα εθνικό μέγεθος, το οποίο είναι υψηλής ποιότητας. Και ένα βασικό πρόβλημα, που το πούμε και λίγο παραπάνω, είναι η νοθεία του μελιού και η πίεση των τιμών από εισαγόμενα προϊόντα που είναι πιο φθηνά. Τώρα, η μελισσοκομεία στην Ελλάδα, η Ελλάδα έχει ηγετική θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως προς την αναλογία κυψελών ανακάτοικων. Δραστηριοποιούνται περίπου 25.000 επαγγελματίες και ερασιτέχνες μελισσοκόμοι, περισσότερες από 1,6 εκατομμύρια κυψέλες, κάτι που σημαίνει ότι η Ελλάδα βρίσκεται στη δεύτερη θέση στον αφορά τον αριθμό των κυψελών μετά την Ισπανία. Η ετήσια παραγωγή ανέρχεται περίπου στους 22.000 τόνους, όπως είπαμε, το ελληνικό μέλι χαρακτηρίζεται για την ποιότητά του και τη γεύση. Ένα στοιχείο το οποίο συνηγορεί σε αυτό πάνω είναι αποτέλεσμα του γεγονότος ότι υπάρχει μια ποικιλομορφία προσωπικών για τις μέλισσες, η οποία, όπως είπαμε και πριν, ακολουθεί την τυπολογία, την γεωγραφική τυπολογία της Ελλάδας, όπου έχουμε το θυμάρι, το πέφτο, το έλακο, το καστανιά, το πορτοκαλιά και όλα αυτά προσδίδει αυτή την ποικιλομορφία και στο παραγόμενο μέλι σε αυτή την υψηλή ποιότητα. Τώρα, η οικονομική και κοινωνική σημασία της μελισσοκομείας στην Ελλάδα αποτελεί κύρια πηγή εισοδήματος για ορεινές και νησιωτικές περιοχές, όπου είναι δύσκολο να υπάρξει ανάπτυξη άλλων μορφών γεωργικής παραγωγής. Συνδέεται με την τοπική γαστρονομία, το μέλι μαζί με τη φέτα, την ελιά και το κρασί, με τα τυπικά ελληνικά προϊόντα, τα οποία έρχονται από την αρχαιότητα. Αυτό από μόνο του συνιστά αηφορία. Τα 4 βασικά προϊόντα που αποτελούν και σημαντικά συστατικά του ελληνικού τραπεζιού ήταν τα προϊόντα που καταναλώναμε και αιώνες πριν οι Έλληνες που ζούσαν εδώ στον Αττικό χώρο. Και το μέλι το βρίσκουμε σε πολλές κουζίνες, στην γαστρονομία πολλών τοπικών γευμάτων. Εγώ κατά την είμαι από την Κρήτη και χρησιμοποιείται πάρα πολύ. Το μέλι σε πάρα πολλά παρασκευάσματα. Είναι προϊόντα τα οποία αρκετά μέλη είναι αναγνωρισμένα ως πόντ και προϊόντα γεωγραφικής ένδειξης. Για παράδειγμα, είναι το μέλι ανάλυσης της βανίλιας, το θυμαρίσιο της Κρήτης, αλλά όπως με ενημέρωσαν και οι άνθρωποι που είναι εδώ, υπάρχουν και πολλά τοπικά μέλη, τα οποία είναι γνωστά σαν ετικέτες. Είναι και της Καρύσου κόπου. Είναι και της Καρύσου, ναι. Νομίζω αυτό. Πώς το είπατε, κυρία Χρυσού?
προϊόντων ονομασίας του έργου. Πευκοδήματα. Πώς είπατε? Είναι πευκοδήματα. Ναι. Τώρα, υπάρχουν δραστήριοι συνεταιρισμοί και με τους κομμουνικούς φορείς, περίπου 40 με όλο τον νομικό χώρο, περίπου 40-50 συνεταιρισμοί και ένα στοιχείο το οποίο κάποιος θα μπορούσε να επισημάνει ότι υπάρχει δυνατότητα μέσα της αγωγικής δραστηριότητας και θα πρέπει να εξασκηθεί η πιστοποίηση και το branding, δηλαδή η μοναδικότητα στην επισήμανση του προϊόντος, η ετικέτα. Τώρα η Ελλάδα έχει από τις υψηλότερες καταναλώσεις του ηλιού ανακάτοικο, το ρόμε πολύ μένει, οι Έλληνες, 1,7 κιλά ανά έτος, όπως είπαμε έχει τη φήμη της εξαιρετικής ποιότητας, είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος αυτής της παραγωγικής διαδικασίας που διατηρεί σε πολλές περιπτώσεις, στις περισσότερες την παραδοσιακή της μορφή και την οικογενειακή. Έχει ένα παρουσιάζει υψηλότερο ρόλο του κλίματος και της βοτανικής ποικιλίας της Ελλάδα. Χαρακτηρίζεται ως παϊροπαϊκές hotspot, ότι είναι ένας συγκερασμός οικοσυστημάτων λόγω της γεωγραφικής της θέσης ανάμεσα στην Ευρώπη, την Αφρική και την Ασία, και αυτό περνάει σε διάφορα προϊόντα και στο μέλλον. Ενώ οι προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο κλάδος έχει να κάνει με το κόστος της παραγωγής, λόγω της τυπολογίας των περισσοκοπικών επιχειρήσεων, της γύρανσης του πληθυσμού, ένα πρόβλημα που γενικότερα υπάρχει στον ελληνικό πολιτικό τομέα, υπάρχει ένα πολύ ψηλός μέσος όρους ηλικίας, ο αθέμητος ανταγωνισμός κυρίως από νοθευμένα προϊόντα. Τώρα, πολιτικές στο πλαίσιο της κοινής αγροτικής πολιτικής, η μελισσοκομεία εντάσσεται στα εθνικά στρατηγικά σχέδια της κοινής αγροτικής πολιτικής. Κάθε χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι υποχρεωμένη να συντάξει ένα στρατηγικό σχέδιο, το οποίο να συνάδει με τους γενικούς στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της κοινής αγροτικής πολιτικής. Σε αυτά τα στρατηγικά σχέδια, υποχρεωτικά θα πρέπει να εντάσσονται και μέτρα και δράσεις που αφορούν την μελισσοκομεία, καταδεικνύοντας την σημαντική θέση που δείχνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτόν τον κλάδο. Ενίσχυση της βιωσιμότητας του κλάδου. Ο κλάδος ωφελείται από ένα μέτρο και ένα στόχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορά στις περιοχές οικολογικής εστίασης, που σημαίνει ότι ένα 5% των περιοχών εκτάσεων πρέπει να παραμένει ακαλλιέγητο, και αυτό δημιουργεί συνθήκες στο οικοσύστημα από το οποίο επωφελούνται οι μέλισσες. Άρα υπάρχει μια διασύνδεση με έναν βασικό στόχο της κοινής αγροτικής πολιτικής, με έναν βασικό στόχο για το πρασίνισμα της κοινής αγροτικής πολιτικής. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό θέμα που έχει προτεραιοποιήσει στην ατζέντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσα από την αγροτική πολιτική είναι η αντιμετώπιση της μείωσης των επικονιστών και στη στρατηγική Farm to Fork, αλλά και στη στρατηγική για την βιοποικιλότητα, καταδεικνύει η ανάγκη ώστε να διατηρηθούν οι πληθυσμοί των μελισσών, γιατί ως επικονιαστές είναι βασικές παράμετροι και της αγροτικής παραγωγής, αλλά αν εξαλειφθούν οι μέλισσες, θα καταρρεύσει ο ανθρώπινος πολιτισμός. Επίσης, η διασφάλιση της υγείας των μελισσών και της οικολογικής ισορροπίας είναι μια σημαντική προτεραιότητα. Η βελτίωση της ποιότητας και η συνεργασιμότητα των προϊόντων θα υπάρξει ειδική διάλυση για αυτά τα ζητήματα της συνεργασιμότητας στην μελισσοκομεία, και θα υπάρχει την επόμενη στο οποίο θα είδε. Δηλαδή, πώς διασφαλίζεται όλη η διαδικασία από την αρχή μέχρι το τέλος, μέχρι που φτάνει στο ράφι και στο τεχνικό καταναλωτή. Και διάφορες άλλες παρεμβάσεις που έχουν να κάνουν με την κατάρτιση των ανθρώπων που ασχολούνται με την μελισσοκομεία, την κοινωνική στήριξη, την ανάλυση των προϊόντων και στρατηγικής προώθησης του ευρωπαϊκού μελιού στις διεθνείς αγορές. Αυτά τα μέτρα εντάσσονται στον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης του 2021 και του 2015, περιλαμβάνουν την κατάρτιση και την ανταλλαγή γνώσεων, την παρακολούθηση και την πρόσβαση των ασθενειών των μελισσών, την ενίσχυση της διαχείρισης των κυψελών και του εξοπλισμού, εργαστηριακές αναλύσεις, ενίσχυση της μετακίνησης των κυψελών, αυτό που ονομάζουμε νομαδική μελισσοκομεία, και δράσεις που αφορούν στην έρευνα, την καινοτομία και την τεχνολογική υποστήριξη, καθώς και την προώθηση
Υγείου για τον Ανθρώπινο Οργανισμό και την ευαισθητοποίηση των καταναλωτών. Τώρα, αντίστοιχα είναι και τα εθνικά προγράμματα μελισσοκομείας. Για την Ελλάδα, 61,6 εκατομμύρια ευρώ σε δράσεις για την μελισσοκομεία θα καταβληθούν μέσα από το στρατηγικό σχέδιο της ΚΑΠ για την περίοδο 2023-2027 με 50% συγχρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το τρέχον πρόγραμμα που τρέχει είναι το πρόγραμμα τομεακής παρέμβασης μελισσοκομεία. Τα προγράμματα αυτά διαρκούν 3 χρόνια και η κατανομή των πόρων από την Ευρωπαϊκή Ένωση στις χώρες βασίζεται στο πλήθος των κυψελών, που στην Ελλάδα είναι η δεύτερη αναφορικά με το πλήθος των κυψελών, στις ειδικές ανάγκες του κλάδου σε κάθε χώρα και στην ικανότητα της απορρόφησης των πρωτοβουλίων που διατίθενται για τον μελισσοκομικό τομέα. Η εφαρμογή γίνεται σε συνεργασία με συνεταιρισμούς, όπως είπαμε στην Ελλάδα δραστηριοποιούνται περίπου 40 με 50 συνεταιρισμοί. Υπάρχει ακόμα περιθώριο για μεγαλύτερη ανάπτυξη των συνεταιρισμών, γιατί ουσιαστικά οι συνεταιρισμοί λειτουργούν σαν εμπορικές επιχειρήσεις, οι οποίοι μπορεί να έχουν καλύτερη διείσδυση στην αγορά, να διεκδικήσουν καλύτερες τιμές για τα τελικά τους προϊόντα, να κάνουν συνδιαχείριση πόρων, να μειώσουν το κόστος παραγωγής και να αυξήσουν το περιθώριο του κέρδους. Επιλέξιμες δράσεις στην τομεακή παρέμβαση μελισσοκομεία για την περίοδο 2023-2027 είναι η εκπαίδευση και κατάρτιση των μελισσοκόμων, συμβολευτική υποστήριξη, δράσεις που έχουν να κάνουν με την ανανέωση του εξοπλισμού, την υγειονομική παρακολούθηση και την ανάλυση των προϊόντων, όπως είπαμε, έρευνα, καινοτομία και προώθηση των προϊόντων της μελισσοκομείας για να αυξηθεί το μερίδιο της αγοράς. Σημαντικό μέρος του αγροτικού εισοδήματος σε πολλές περιοχές από την μελισσοκομεία, όπως είδαμε, απειλές για την μελισσοκομεία είναι η απώλεια των βιοτόπων, από εκεί ουσιαστικά είναι η υποσκότοπη των μελισσών, είναι η αλόγηση εταιρείας πρόφητων φαρμάκων, στην κοινωνική πολιτική και μέσα στα πλαίσια της στρατηγικής από το απρόκτημα στο πιάτο. Προβλέπεται η μείωση των φυτοφαρμάκων κατά 30% μέχρι το 2030, η κλιματική αλλαγή, οι ασθένειες των μελισσών και η νοθεία. Ψάχνοντας να βρω διάφορα στοιχεία, είδα ένα στοιχείο που μου κέρδισε πιο ενδιαφέρον, δεν το έλεξα περαιτέρω, το οποίο αναφέρει ότι σύμφωνα με τον πρόεδρο της Ένωσης Ευρωπαίων Επαγγελματιών Μελισσοκόμων, ίσως οι μελισσοκόμοι που βρίσκονται εδώ σήμερα κοντά μας να μπορούν να το αξιολογήσουν, τον Μπέρναρντ Χόιμπερ, το 80% του μελιού χαράκτη της Ευρώπης είναι νοθευμένο. Διάφορα γλυκαντικά ή σιρόπια ή υποκατάστατα του μελιού που τελικά δεν είναι μέλι. Ήταν τρομερή εντύπωση αυτό το νούμερο, υπερβολικά μεγάλο. Δεν μπόρεσα να το αξιολογήσω, να το ανώψω τόσο μεγάλο. Η κοινή γύρεται επιχειρηματολογία αυτού του ανθρώπου, του Προέδρου της Ένωσης των Ευρωπαίων Επαγγελματιών Μελισσοκόμων, είναι ότι βλέπουμε μέλια στα ράφια των ευρωπαϊκών σούπερ μάρκετ σε πολύ χαμηλή τιμή που δεν δικαιολογείται. Σε τιμή δηλαδή δεν είναι και κάτω του κόστος. Και από αυτό βγάζουμε το συμπέρασμα στο μέλι μπορεί να είναι θερμένο. Κάνουμε κάποιες αναλύσεις, σε πρώτη ανάλυση δεν φαίνεται. Οι συνάδελφοι που είναι πιο συγκεκριμένοι μπορούν να το πιστοποιήσουν. Μετά έγιναν κάποιες αναλύσεις DNA, που εκεί είναι πραγματικά ότι αυτά τα μέλια ήταν μεθερμένα. Έγιναν στη Γερμανία και στην Εστονία, αν είναι πράγμα. Δεν είναι ένα κομμάτι του ξέρω και αυτό που το μεταφέρω με κάθε επιφύλαξη. Τώρα, κάποιες άλλες προκλήσεις έχουν να κάνουν με τον ανταγωνισμό, όπως είπαμε στις κοινές εισαγωγές, την ανάγκη για την ενίσχυση της έρευνας, της πιστοποίησης, της ποιότητας και της διαφάνειας στην παραγωγή, τη διανομή και την επισήμανση του μελιού, την ετικέτα και τη δυνατότητα διαφοροποίησης του εισοδήματος των προϊόντων, όπως είναι ο βασιλικός προϊόντος, το πρόπολο. Υπάρχουν πολλά παράγωγα προϊόντα τα οποία μπορούν να ενισχύσουν το εισόδημα του παραγωγού. Άλλες δύο διαφάνειες είναι και ολοκληρώνω την παρουσίασή μου. Μελλοντικές κατευθύνσεις προώθησης της βιώσιμης μελισσοκομείας μέσω πράσινων πολιτικών που είναι η στόχευση και της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνολικά μέσα από το Green Deal, δηλαδή την πράσινη συμφωνία και της κοινής αγροτικής πολιτικής μέσα από τη στρατηγική από το πρόγραμμα στο πιάτο και τη στρατηγική για την βιοποικιλότητα. Άρα συνδέεται με τους γενικότερους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και της Ευρωπαϊκής Λειτουργίας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ανάγκη για περαιτέρω έρευνα σε
και προσαρμοστικότητα των μισθών, ενίσχυση, όπως είπαμε, τη διαφάνεια κατά μήκος όλης της εφοδιαστικής αλυσίδας για τις εκδήλωσεις των θέσεων μέσω αυστηρών ελέγχων, η διαδικασία πιστοποίησης και η ενσωμάτωση των τεχνολογικών παρακολούθησης των μισθών και έξυπνων των ψηλών, εκμεταλλευόμενοι τα εργαλεία του μαθητή ψηφιακή γεωργία, τα ψηφιακά εργαλεία. Και κλείνοντας, τα συμπεράσματα, όπως είδαμε, με τη ισοκομεία αποτελεί ένα βασικό πυλώνα για την προώθηση της βιώσιμης γεωργίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τη στρατηγική και την επικοινότητα. Η μέλη στήριξη των μελισσοκόμων συμβάλλει στην αγροτική ανάπτυξη και την οικολογική ισορροπία στην Ήπεθρο. Η κοινή αγροτική πολιτική αναγνωρίζει τη στρατηγική σημασία της μελισσοκομείας και ενισχύει την παραγωγή και την ποιότητα του μελιού, όπως είδαμε μέσα στο κεφάλι πράσινο, με 60 εκατομμύρια ευρώ διατίθεται ετησίως και κατευθύνεται προς την μελισσοκομεία. Είναι αναγκαία η στήριξη για την προστασία, όπως είδαμε, των οικοσυστημάτων, της υγείας των μελισσών και της τοπικής παραγωγής. Είναι πολύ σημαντικό να δημιουργούνται πολιτικές και δράσεις οι οποίες είναι ευέλικτες και μπορούν να προσαρμόζονται στις προκλήσεις της σημερινής εποχής, που μπορεί να είναι κλιματικές, γεωπολιτικές, προκλήσεις υγειονομικές. Ζούμε σε μια περίοδο πολυκρίσεων, οπότε είναι σημαντικό και οι πολιτικές μας να χαρακτηρίζονται από αυτή την ευελιξία. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και εγώ ολοκληρώνω την συζήτηση. Ευχαριστήσω τον κύριο Φρούκα, που ακόμα μια φορά μας κέρδισε το ενδιαφέρον μέσα από την εξαιρετική ομιλία του για τα τόσο σημαντικά θέματα που ανέπτυξε σχετικά με τις χρηματοδοτήσεις και τις οικονομικές ευκαιρίες που υπάρχουν σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο, καθώς για την ανάδειξη της μελισσοκομείας ως σημαντικού παράγοντα στην κοινή αγροτική πολιτική και την αειφορία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα συνεχίσουμε τη δεύτερη ομιλία με θέμα μελισσοκομεία εγκριτείας, ψηφιακές λύσεις στη μελισσοκομεία, με ομιλήτρια την επίκουρη καθηγήτρια του Τμήματος Αγροτικής Ανάπτυξης, Αγροδιατροφής και Διαχείρισης Φυσικών Πόρων, κυρία Άννα Ματσάκη. Με γνωστικό αντικείμενο γεωργία εγκριτείας και αειφορική παραγωγή. Η κυρία Ματσακίδου είναι γεωπόνος με μεταπτυχιακές σπουδές στα ολοκληρωμένα συστήματα αγροτικής παραγωγής και διδακτορικός στην περιβαλλοντική. Έχει συμμετάσχει σε αρκετά ευρωπαϊκά ερευνητικά έργα σχετικά με τη χρήση νέων τεχνολογιών στη γεωργία, καθώς έχει δημοσιεύσει εργασιών σε περιοδικά, συνέδρια και ημερίδες. Παρακαλώ την κυρία Ματσακίδου να λάβει τον λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα μια δύσκολη μέρα το πρωί, οπότε μπορεί να τα έχω φωνή. Καλώς ήρθατε αρχικά. Στη συνέχεια λοιπόν της προηγούμενης ομιλίας και του προηγούμενου σχολείου, η οποία αφορούσε την αγροτική διαχείριση και τις κατάλληλες πρακτικές για να έχουμε εθνική υγιές στην μελισσοκομεία. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις ψηφιακές λύσεις, που στην ουσία έχουμε και στόχο να έχουμε ένα υγιές μελισσοκομείο. Στην εποχή μας που η τεχνολογία έχει αλλάξει κάθε τύπο της ζωής μας, ακόμα και την παραγωγική διαδικασία, δεν ήταν και κάτι φαινόμενο και να επηρεάσει και τον
από τους μελετώμους. Κυρίως αφορά η παρουσίαση της ψηφιακές τεχνολογίες, κάποια ερευνητικά προγράμματα και βασικά αποτελέσματα των ΕΒΡΙ και δική μας μικρή αρχική δραστηριότητα. Αν και οι μικροσκοπικές ημέρισσες έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία, τεράστια σημασία στην παραγωγή, όπως έχετε ακούσει, στη βιοποικιλότητα, ακόμα και στην επιβίωση μας. Αποτελούν τους κύριους επικοινωνιαστές με το 75% του καλλιεργειών που καταλήγουν σε τρόφιμα και έχουν φυσικά την παραγωγή του μελιού, εκτός από γλυκαντικό, το αρχαιότερο γλυκαντικό, και πολλά άλλα υγεία μας, τα αθλητικά συστατικά, τα εξωτερικά συστατικά, είναι καταπληκτικό το συναντούμε καταπληκτικό ιτωλικό, λόγω πηγές. Το περιοδικό Time εδώ και μια δεκαετία έχει αφιερώσει ένα τέχος του για τη σημασία της μέλισσας και κάπου μέσα σε αυτό υπάρχει και η φράση που αποτελείται στο Μεστά, ότι αν μέλισσες εξαφανιζόταν από την επιφάνεια του πλανήτη, ο άνθρωπος θα έχει μόνο 4 χρόνια ζωής. Όπως και έχει μια φράση που υπάρχει μια δημοσιογράφο που έχει γράψει ένα σχετικό βιβλίο για τον κόσμο, ότι οι μέλισσες είναι η πόλη που συγκρατεί το γενικό μας σύστημα. Ωστόσο υπάρχουν προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε εμείς ακόμη, ακούστηκαν στις προηγούμενες ομιλίες, οι οποίες κυρίως αφορούν τις περιβαλλοντικές πιέσεις από όλα οικοτόπων, φωτιές που έχετε βιώσει εδώ, στην Πολυέθρα, η αλλαγή της γης, η εντατική γεωργία, η κρίση των φαρμάκων, η κλιματική αλλαγή, η μείωση της βιωσιμότητας. Οι νέες τεχνολογίες αναλαμβάνουν να προσφέρουν καινοτόμες λύσεις που, όπως έξυπνες μεταξέλες και συστήματα παρακολούθησης, οι οποίες φέρνουν επανάσταση τώρα στη διακίνηση των στοιχειών, στην ουσία μεταμορφώνουν την παραδοσιακή εξοικονομία, αυξάνοντας την παραγωγικότητα των πιξελών και βελτιώνοντας παράλληλα και τη τεχνολογία και τη βιωσιμότητα των χρηστών. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για την οποία αφορά το πώς η τεχνολογία θα διαμορφώνει το μέλλον της κοινωνίας, πώς και προσφέρει σύγχρονα εργαλεία στους νοσοκόμους για να φροντίσουμε να αναλύσει τις μέλισσες τους. Οι καινοτόμες τεχνολογίες με εξοπλισμό και κτίριους συνεχώς ανταγωνιστικές, ποιες όμως πρέπει να επιλέξουμε. Είτε πρόκειται για κάτι απλό σε μια ζυγαριά ή για κάτι πιο συγκεκριμένο, όπως έξυπνες κυψέλες που θα μιλήσουν το περίπτωση, η καταλληλότητά τους εξαρτάται από τις ανάγκες που έχετε εσείς στο νοσοκόμο, από τις τεχνολογικές δεξιότητες που μπορείτε να αποκτήσετε, την γνώση επίσης, αλλά και την δυνατότητα να επενδύσετε σε αυτό. Υπάρχουν διάφορες τεχνολογίες, αρκετές είναι κατάλληλες για νοσοκόμους μικρής
παροχή κρίσιμων πληροφοριών στους μελισσοκόπους. Από τις πιο σημαντικές, θα λέγαμε, τεχνολογίες είναι η ανάπτυξη των έξυπνων κυψελιών, οι οποίες αξιοποιούν τις εξελίξεις στους αισθητήρες, στην τεχνολογία των αισθητήρων, στην διαδίκτυα των πραγμάτων και στην ανάλυση των δεδομένων. Αυτές λοιπόν οι έξυπνες κυψέλιες είναι αξιοποιημένες με αισθητήρες και σύγχρονες τεχνολογίες που επιτρέπουν την εξαποστάσεων παρακολούθηση των συνθηκών στο εσωτερικό της κυψέλιας σε πραγματικό χρόνο. Όλες αυτές οι πληροφορίες που παίρνουν τους δίνουν την δυνατότητα να έχουν πιο τεκμηριωμένες έτσι αποφάσεις, έτσι και να εκτελούνται πιο ορθές και βιώσιμες μετά πρακτικές. Οι πιο κρίσιμοι παράγοντες οι οποίοι μπορούν να μετρήσουν μια έξυπνη κυψέλη είναι η θερμοκρασία ή η υγρασία εντός της κυψέλης, η μέτρηση υπερεκτικότητας του αέρα εντός της κυψέλης, το βάρος της κυψέλης, ο οίκος και οι ειδήσεις που προκαλούνται μέσα από τις μέλισσες και οι δραστηριότητες των μελισσών στην είσοδο της κυψέλης. Ας δούμε λίγο μετά τις παραγωγικές αυτές. Οι μέλισσες είναι ευαίσθητες στα επίπεδα θερμοκρασίας και υγρασίας και επηρεάζονται έχουν άμεση οποία αυτά τα θερμοκρασία και υγρασία έχει άμεση επίδραση στην ικανότητα παραγωγής του τροφίμου φυσικά και στη ρύθμιση γενικά όλων των επίπεδων της κυψέλης. Η εσωτερική θερμοκρασία θα μπορούσε να πούμε ότι είναι ένας από τους βασικούς δείκτες της δυναμικής και της υγείας μιας κυψέλης. Η κατάλληλη θερμοκρασία μέσα στην κυψέλη βοηθάει λοιπόν την αποτελεσματική αναπαραγωγή του βόμβου, την επιβίωσή της από αντίξωες εξωτερικές συνθήκες, διατήρηση του βέλτιστου του ποσοστού εμιδάτωσης του κοπτηριού και επίσης δίνει μια πληροφορία όσον αφορά τη δύναμη της κυψέλης, δηλαδή το μέγεθος στην ουσία του πληθυσμού των μελισσών, αλλά στην απικία, ιδίως των συλληκτριών που πρέπει. Παρόλο και η σχετική υγρασία είναι πολύ σημαντική, μας δίνει πολύ σημαντική, αν έχουμε ακριβείς και σε πραγματικό χρόνο πληροφορίες για την υγρασία, θα έχουμε αν το λίγο όσον αφορά την υγεία του μελισσού μας. Κατάλληλα επίπεδα υγρασίας ιδίως των κοινών μας μειώνουν τη σταμάτωση των οδηγιών. Το νερό είναι απαραίτητο για τις μέλισσες, καθώς με αυτό βοηθούν κάτι στην μέλωση. Χρειάζεται πάλι η αρέωση του φαιού και για την ανάπτυξη του φόρου. Ωστόσο, η υγρασία, η χαμηλή υγρασία, αποτελεί αρκετά σημαντική απειλή. Τα σταγονίδια που μπορούν να δημιουργούνται μέσα στο μελίσι από για παράδειγμα υγρασίας εξωτερικής, δηλαδή από το κρύο έξω και όταν έχουμε υγρασία μέσα, και στάζουν στις μέλισσες πάνω, μειώνουν την δική τους υγρασία. Οπότε αυτό έχει και αποτέλεσμα στην θερμοκρασία της κυψέλης, ιδιαίτερα την περίοδο του χειμώνα. Η υπερβολική υγρασία ευνοεί την ανάπτυξη των λυκήτων, αλλά έχει και μεγάλη πίεση στην αλλίωση του μελιού. Οι έξυπνες κυψέλες εξοπλισμένες με αισθητήρες θερμοκρασίας και υγρασίας βοηθούν τους μελισσοκόπους να παρακολουθούν εξωτερικό και εσωτερικό περιβάλλον, μειώνουν το καθημερινό κόστος εργασίας, ιδίως όταν η επιχείρηση είναι πάρα πολύ μακριά, και ρυθμίζουν τις υπαρχόντες βέλτιστες συνθήκες για την υγεία των μελισσών και την ανάπτυξη του βόμβου. Ρυθμίζοντας τον εξαιρεσμό και προσθέτοντας μόνο ουσία που χρειάζεται, μπορούν να δημιουργήσουν μια υγιή ατμόσφαιρα της μέλισσας στη διάρκεια του μπορούμε όμως να τοποθετήσουμε πού τοποθετούνται τώρα οι αισθητήρες. Οι αισθητήρες που τοποθετούνται εξωτερικά από τις κυψέλιες μπορούν να παρέχουν πληροφορίες για το μικροπήγμα της απικίας. Οι αισθητήρες στη στάδα του βόμβου, αυτοί που τοποθετούνται στη στάδα του βόμβου, επηρεάζουν λιγότερο φυσικά από το εξωτερικό εξωτερική θερμοκρασία και όσο και σε σχέση με τους κοντά σε εξόδους και όσο μακριά
για να μειώσουν την κατανομική τους δραστηριότητα και έτσι να μπορέσουν να εξοικονομήσουν ενέργεια για την μεγαλύτερη περίοδο, όπως αυτό σημαίνει το χρόνο. Υπάρχει μια μελέτη που υποδεικνύει και τη δυνατότητα μιας μεθόδου μέτρησης που βασίζεται σε κάποιους αισθητήρες αερίων που θεωρείται μια υποψήφια λύση για την ανείχνευση ασθενειών σε ατυχίες των οργανισμών. Δηλαδή, εδώ υπάρχει μια διαφορά σε κάποια περιεκτικότητα αερίου όταν είναι συστημένη η κλίνηση από το δάρο και σε σχέση με κάποιο ενεργητικές νοσοκομείο. Αυτό βέβαια είναι μια ανάπτυξη μεθόδου που έχει περαιτέρω μελέτες, αλλά υπάρχει ήδη έχει ξεκινήσει. Όσον αφορά τώρα τη μέτρηση του βάθους, χρησιμοποιούνται ηλεκτροπική ζυγή, η οποία είναι το πιο διαδεδομένο θα λέγαμε εργαλείο στην νοσοκομεία. Επιτρέπουν την παρακολούθηση της κυψέλης χωρίς να σηκώνουμε, να διαταράσσουν τέλος πάντων τις μέλισσες στις άμυνες. Η διαφορά τώρα στο βάρος είναι μια χρήσιμη πληροφορία για αναπτυσμένες απικίες σχετικά με το παραδείγμα. Αν θα πρέπει να τις ταΐσουμε, αν θα πρέπει να τις μετακινήσουμε, ακόμη και αν οι μέλισσες χαθούν λόγω της τεχνολογίας. Το βάρος αλλάζει είτε από απώλεια νερού, λόγω ξύρασης του νερού, ή της αναπνοής το βράδυ, ή πρωινής αναπόρεσης, ή και της σώρευσης της επαρκής πάνω στην όχθη της κυψέλης. Τα δεδομένα μπορούν να ελέγχονται είτε χειροκίνητα ή να αποστέλλονται σε μια έξυπνη συσκευή και να ειδοποιούνται έτσι οι μεγαλύτεροι άνθρωποι πρέπει να λάβουν κάποια μέτρα. Τώρα, η ενημέρωση στην παραγωγό από τους οδούς βοηθάται στην άμεση λήψη των δράσεων, δηλαδή όπως θα είναι μια άμεση σύλληψη του σμήνου στην πλασμιολογική. Ή σε κάποια πολιτικά μέτρα που θα διασφαλίσουν ότι οι μέλισσες μπορούν να ξεμουνιάζουν την ασφάλεια. Να δείξουμε τώρα για τα οποία θα στείλουν ο οποίος μας βοηθάει πολύ και στην εξωτερική νόημα. Εδώ έχουμε ένα ζυγό. Μετράμε λοιπόν το βάρος της κυψέλης. Έχουμε και κάποιους αισθητήρες. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια. Έτσι πολύ. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια συσκευή η οποία είναι γορική, έχει κάποιο βασικό πακέτο στην πάνω, είναι ενδιαφέρον στο προσωπικό. Καταρχήν μετράει βάρος, να το δούμε το μιλήσει στο πάνω μέρος της ζυγαριάς, της ζυγαριά ουσιαστικά ζυγαριά είναι. Και συνδέεται μέσω τεχνολογία GSM στο κινητό μας τηλέφωνο και μας αποφέρει τις πληροφορίες που χρειάζεται ο νοσοκόμος για να μπορέσει να λάβει να κάνει κάποιες ενέργειες προληπτικές ή διασωστικές στο νοσοκομείο. Λοιπόν, η συγκεκριμένη ζυγαριά έχει ένα ενσωματωμένο αισθητήρα υγρασίας και θερμοκρασίας περιβάλλοντος, με τον οποίο λαμβάνει κάποιες αποφάσεις και στέλνει κάποιες ειδοποιήσεις στον νοσοκόμο και έχει επίσης και έναν αισθητήρα ο οποίος τοποθετείται μέσα στο μελίσι. Είναι αυτός εδώ. Και μετράει τη θερμοκρασία τους χειμερινούς μήνες, δηλαδή ακόμη κυρίως το χρησιμοποιώ τους χειμερινούς μήνες, μετράει τη θερμοκρασία στο κέντρο της μεσόσφαιρας. Έτσι. Για λόγους είναι βασικός παράγοντας υγείας για το μελίσι. Η διαφορά θερμοκρασίας και το περιβάλλον. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Υπάρχει πολύ background που θα χρησιμοποιήσω, έχει αυτή την πληροφορία που στέλνει.
Οπότε εδώ είναι ένας δικός, που θα λέγαμε ότι είναι πιο διαδρομένη στο εργαλείο, στην εκπομπή. Υπάρχει η μέτρηση, υπάρχουν αισθητήρες που μετρούν αισθητήρες του τρόφιμα, μετρούν τον ήχο και τις δονήσεις, οι οποίες η μέτρηση του ήχου δηλαδή είναι ένας δείκτης αξιολόγησης της κατάστασης των αθλητών, ιδίως σε συνθήκες επισημολογίας και έλλειψης της βασίλισσας. Οι μέγιστες επικοινωνούν με δονήσεις, με κοινικά σήματα αποκίνησης σώματος, πλευρών, με πίεση με θόρυκα μεταξύ τους και πάνω στον ιστοσώματα. Οι αλλαγές τώρα στη συχνότητα του υλικού μπορεί να αποτελώσει αυτό το άγχος που υπάρχει μέσα στην ευθύνη, γεγονότα λειτουργίας, η παρουσία ή απουσία της βασιλισσας ή κάποια προβλήματα υγείας, όπως θα μπορούσαμε να κατάλαβουμε κάτι στις κατηγορίες. Έχουν παρακάτω κάποια παραδείγματα, ιδιαίτερα κάποια έργα που έχουν εφαρμόσει που ερευνούν τα θέματα. Εδώ φαίνεται η μόνη που μπορούν να βρουν τα τρόπια στην ουσία, να καταλάβουν τους ήχους. Έχουμε επίσης και την παρακολούθηση της δραστηριότητας των μέσων στην είσοδο τώρα της Βρυξέλλες. Εδώ αυτή η μέτρηση παρέχει πολύτιμες πληροφορίες σχετικά με το είδος της τροφής που συλλέγεται, την δυναμική του πληθυσμού της Βρυξέλλες και τη συνολική ευρωστία της απικίας. Οι κάμερες αντίκρισης της κίνησης για τον πληθυσμό του είδους της τροφής που συλλέγεται μπορεί να δούμε πώς μεταβάλλεται η συλλογή και την πάροδο του χρόνου, να δούμε και τη διαφορετική τι μπορεί να συλλέξει γύρι ή νέκταρ. Οι κάμερες αισθητήρες τοποθετούνται στην είσοδο και μπορούν επίσης να καταλάβουν και τις δραστηριότητες πτήσης. Και μπαίνουμε και στους Έλληνες. Έχουμε μια τέτοια κάμερα εδώ. Στην ουσία είναι ένας σλάιντερ, ο οποίος έχει μπροστά στην είσοδο και είναι στην ουσία αυτό το περιγράφει θέσος, δείχνει μια μέση στο 30-35 εκατοστά, μια ακτίνα στην ουσία, η οποία όταν διακόπτεται αποσυνήσει το έσοδο των μεϊσών. Αυτό μπορεί να καταμετρήσει σε κάποια διαστήματα, να στείλει το σήμα και να καταλάβει συνολικά σε κάποιο χρονικό διάστημα την κίνηση της μέγιστας στο μεσοδόριο. Και φυσικά υπάρχουν και οι συσκευές εντοπιστικές, που κυρίως χρησιμοποιούνται για την προστασία των ψελών. Οι αντιμετές ψελών μεταποτούνται μέχρι της κίνησης και προειδοποιούν για την παραμικρή κίνηση της ψέλης, θέλοντας ειδοποιήσεις σε έξυπνες συσκευές. Τα πλεονεκτήματα λοιπόν των έξυπνων ψελών θα μπορούσαμε να πούμε ότι το πιο σημαντικό είναι η παρακολούθηση των συνθηκών από απόσταση και η άμεση παρέμβαση σε έκτακτη ανάγκη, όπως οι δραστικές κυψέλες και κοινωνικές συνθήκες, εξωτερικές και κοινωνικές συνθήκες. Η έγκαιρη παρέμβαση και θεραπεία, μειώνοντας έτσι τις απώλειες των παιδιών στα τραύματα στοιχεία, των μεϊσών. Η ανάλυση τάσεων και προτύπων, που μπορεί να βγάλει πληροφορίες σχετικά με τις εποχιακές δοκιμάσεις, τη συμπεριφορά της συστροφής και των αντίκτυπων που μπορεί να έχουν περιβαλλοντικοί παράγοντες στην απόδοση της απικίας. Και οι ίδιες είναι παρέχουν εκτελεστικές ερευνητικές εταιρείες, καθώς μπορούμε να θεωρούμε ότι είναι μια πλατφόρμα για τη μελέτη της συμπεριφοράς των μεϊσών, της δυναμικής των μυτσελών και των επιπτώσεων που μπορεί να έχουν εξαρτητικοί παράγοντες στην κοινωνία των μεϊσών. Ωστόσο, υπάρχουν και άλλοι ακόμα
εξακολούθηση των ασθενειών. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να αναλύσει δεδομένα εξέλιξης, όπως οι διακοιμάνσεις της θερμοκρασίας που βάλουμε μιλάμε με τους αισθητήρες, η δυναμική του πληθυσμού και συμπεριφορά των μελισσών, για να εντοπίσει πρώιμα σημάδια ασθενειών ή προσβολών από ακάρια. Η έννοια αυτή η φυσικά ανείχνευση επιτρέπει στους μελισσοκόμους να λάβουν τα προληπτικά μέτρα που χρειάζεται πριν καταστρέψει την ψέλη. Επίσης, προβλέπει την αισθητουργία. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να βοηθήσει να προβλεφθεί πότε η ψέλη πρόκειται να δημιουργήσει με βάση κάποια πρότυπα θερμοκρασίας, τις συχνότητες του ύπνου και τη συμπεριφορά της αργίας, δίνοντας έτσι χρόνο στους μελισσοκόμους να παρέμβουν. Επίσης, βοηθάει στο να βρεθούν οι βέλτιστες διαδρομές αναζήτησης της ψηλής, αναλύει το περιβάλλον γύρω από τη ψέλη και παρέμβει στους βέλτιστες διαδρομές της. Αυτό βοηθάει όχι μόνο στους βέλτιστες να συλλέγουν αποτελεσματικά μέτρα, αλλά βελτιώνει και την πράξη της δραστηριότητας της επικονίασης με τις τοπικές μελέτες και αξιολογείται και μπορεί να αξιολογήσει μια υγιή συμπεριφορά των μελισσών, δηλαδή μπορεί να γίνει καταμέτρηση των μη καλυμμένων γελιών του κόσμου σε εικόνες και διαδρομές των μελισσών, γεγονός που βιώνει φυσικά και το κόστος εργασίας των μελισσοκόμων. Έχουμε και ακόμα μια σημαντική καινοτομία, τη ρομποτική και τους αυτοματισμούς στην μελισσοκομεία. Αναπτύσσονται ρομποτικές συσκευές για επαναλαμβανόμενες και επιτυχικές εργασίες. Αυτές απελευθερώνουν φυσικά χρόνο τους μελισσοκόμους ώστε να διαχειριστούν μεγάλες καταστάσεις. Τέτοιες είναι η αυτοματοποιημένη εκπαιδεύση των ψελιών από ρομπότ, που εκτελούν θεωρίες δηλαδή ρουτίνα στις κυψέλες, μειώνουν την ανάγκη για ανθρώπινη παρέμβαση. Αυτά τα ρομπότ σταρώνουν την κυψέλη για παράσιτα, ασθένειες και κάποια ανθρωπικά προβλήματα εσωτερικά, κάποια προβλήματα που δημιουργηθεί, με εικόνες υψηλής ανάλυσης και τροφοδοτώντας αυτά τα δεδομένα σε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Επίσης, μπορούν να βοηθήσουν στην εξόριξη και επεξεργασία του μελιού. Υπάρχουν αυτοματοποιημένα συστήματα που μπορούν πλέον να χειριστούν τα πάντα από το συμπλήρωμα μερίδια ως προσαρμογή και επικράτηση του μελιού με ελάχιστη ανθρώπινη συμμετοχή. Αυτό είναι πλέον φυσικά το ελεύθερο κόστος και επιτρέπει την αποτελεσματική παραγωγή του μελιού. Και μια έμεση, θα λέγαμε, λειτουργία είναι τα εναέρια μη επανδρομένα αεροδάκια και επικοινωνίες. Αναπτύσσονται ερωτικά αεροσκάφη επικοινωνίασης, συμπληρωματικά της φυσικής επικοινωνίασης, όπου υπάρχουν προβλήματα μελισσών, δηλαδή με τον πληθυσμό των μελισσών. Αυτά τα μη επανδρομένα αεροσκάφη μιμούνται τη συμπεριφορά των μελισσών, χρησιμοποιώντας αισθητήρες και τεχνητή νοημοσύνη για την επικοινωνίαση των καλλιεργειών. Προσφέρουν δηλαδή μια προσωρινή λύση για τη μείωση των πληθυσμών των μελισσών σε κάθε περιοχή, έτσι ώστε να αυξηθεί η βιοποικιλότητα και να υπάρχει και τροφή για τις μέλισσες που χρειάζεται. Εδώ είναι από μια μελέτη, ένα έρευνα, ένα ρομποτικό σύστημα που αλληλεπιδρά με τις θερμοκρασικές συμπεριφορές μέσα των μελισσών. Στην ουσία, εδώ είναι ο μελισσοκόμος που θεωρεί ένα ρομποτικό πλαίσιο σε μια κυψέλη με ενσωματωμένους τους αισθητήρες απευθείας στο πλαίσιο. Είναι εδώ ενσωματωμένοι, είναι το σπάρο εκεί που από όπου το βρήκα δηλαδή. Εξηγεί ότι εδώ υπάρχει αισθητήρας υγρασίας, θερμοκρασίας, ακόμα και της περιεκτικότητας του διοξείδου του άνθρακα. Εδώ σε αυτήν την εικόνα βλέπουμε μια σημαντική συλλογική συμπεριφορά, δηλαδή δημιουργία της χειμερινής ημέρας για να κρατήσουμε την θερμοκρασία σταθερή τον χειμώνα, ώστε να δικαιώσει κάποιες θερμοκρασίες του μελίσσια. Και φυσικά υπάρχουν κάποια δεδομικά προφίλ,
Αυτές οι τεχνολογικές επίσης λύσεις προσθέτουν αξία στο προϊόν, δίνουν πρόσβαση σε αγορές, σε άλλες αγορές και αυξάνουν τα κέρδη. Ωστόσο, φυσικά, όλος αυτός ο κατάλληλος συνδυασμός των τεχνολογικών εργαλείων εξαρτάται από τις ανάγκες, τις τεχνικές δεξιότητες και την τεχνική ποιότητα των εισαγωγών. Τώρα, όσον αφορά τη χρήση των αρχείων, οι δεν έχουν στη διάθεσή τους κάποιες εφαρμογές για ηλεκτρονικά κυρίως, για την τήρηση των αρχείων και μπορούν να τους βοηθήσουν στο να λάβουν κάποιες αποφάσεις. Σε αυτές τις εφαρμογές μπορούν να επιλέξουν πληροφορίες που θα παρακολουθούν. Για παράδειγμα, θα είναι η παρακολούθηση της κατάστασης των αρχείων ή των βασιλισσών ή χορήγηση θεραπείων ή ποσότητα νοσηλευτικής μενικής. Πρόσθετες τεχνολογίες επιτρέπουν τους πιο εύκολους και χωρίς τη χρήση των τεχνών τρόπους εισαγωγής δεδομένα. Αυτές λοιπόν οι εφαρμογές βασίζονται σε τεχνολογίες ομιλίας σε κείμενο, δηλαδή μιλάς και καταναλώνονται σε κείμενο και σε αισθητήρες επικοινωνίας σε δικό πεδίο. Για την απόψη τώρα, όσον αφορά την κλασικότητα, για να αποκτήσουν την πρόσβαση στις αγορές, θα πρέπει να έχουν από τόσο μια οικονομική αξία και τα γενικά καπιταλιστικά προϊόντα να έχουν μια διαδεδομένη έκταση χωριστά. Αυτά τα τοπικά κοινωνικά πολιτικά χαρακτηριστικά του παιδιού μπορούν να εξασφαλίσουν περισσότερες τιμές στην αγορά, αν μπορούν να αποδείξουν την καθαρότητα και την ποιότητά τους. Η τεχνολογία blockchain είναι μια τεχνολογία η οποία αφορά τη συλλέξη οριστή και την ασφάλεια των δεδομένων της έντασης στην υπηρεσιμότητας, διαβεβαιώνει τους καταναλωτές ότι το προϊόν που αγοράζουν έχει τα χαρακτηριστικά των περιμένων. Στην ουσία είναι ένα QR code το οποίο έχει αυτές τις πληροφορίες όλες μαζεμένες και δεν μπορεί να έχει πρόσβαση και μάλιστα ασφαλίζουν και μπορεί να έχει πρόσβαση κάποιους άλλους. Και δεδομένου το μέγεθος είναι ένα από τα πιο παραπληκτικά τρόφιμα, η τεχνολογία blockchain μπορεί να υποστηρίξει τους μεσογόνους αποφεύγοντας την εκκλασικότητα που υπάρχει στην πορεία της παραγωγής και την υπευθυνότητα σε όλη τη διαδικασία μεταφοράς. Και τέλος είναι οι τεχνολογίες που αφορούν την ανταλλαγή πληροφοριών και την ανάπτυξη των δεδομήτων. Σημαντικό εμπόδιο βασικά στους μεσογόνους είναι η ανεπαρκής πληροφόρηση και η ανεπαρκής ανταλλαγή γνώσεων, όπως και οι περιορισμένες ευκαιρίες ανάπτυξης των ικανοτήτων. Οι τεχνολογικές λύσεις που μπορούν να βελτιώσουν και τα δύο. Οι διαδικτυακές πλατφόρμες ανταλλαγής γνώσεων προσφέρουν στους μεσογόνους διάφορες επιλογές, από υποβολή κάποιων μελωδήσεων μέσω κάποιων εφαρμογών στα κινητά τηλέφωνα, ενημέρωση στις ιστοσελίδες και στις καλές πρακτικές, δικτύωση και ανταλλαγή γνώσεων με άλλους μεσογόνους, για παράδειγμα διαπόλυση ακτιών και θάνατων μεσών, μπορούν να απολυθούν εάν πληροφορίες με το πότε ξεκάζονται με το μετώνα κοντά στα μεσογόνια, είναι μια ανταλλαγή με πληροφορίες μεταξύ των γεωργών και των μεσογόνων. Επίσης, πρόσβαση σε άρθρα και βίντεο
Για τις υπόλοιπες τεχνολογίες υπάρχουν κάποιες διαφωνίες αν θα μπορούσαμε να το σιωπηρίσουμε. Για το μεσητήρα διαδρασίας είναι μια ακριβή λύση γιατί απαιτείται καλλιτικά ψέλη. Για τους αισθητήρες θερμοκρασίας, για τους αισθητήρες υγρασίας δεν είναι οικονομικά αποδοτική λύση. Επίσης υποστηρίζουν ότι μια υγιής απαιτία δεν χρειάζεται. Για τα μικρόφωνα και τους ήχους δηλαδή δεν είναι αποδοτική λύση και επίσης η έντονη νοησογόνη για το μήκο τους ήχους. Για τις κάμερες μπορούσε να είναι οικονομική λύση μόνο αν χρειάζονται μία-δύο κάμερες και όχι σε όλο το νοησοκομείο. Για να είσαι εικόνας δεν θα μπορούσε να είναι τόσο ακριβής όσον αφορά τον φωτισμό των ασθενειών. Στο οποίο θα χρησιμοποιούν μόνο αν χρειάζεται κάποια αξία να προτέσουν κάποια απλή αγάσταση στο νοησοκομείο τους. Όσον αφορά τη τήρηση και τη χρησιμότητα και τη φανταρέκη, θα θεωρούμε όμως ότι θα μπορούσαμε να είναι χρήσιμα για τους μικροπαραγωγούς. Τώρα, σε σχέση με τους μεγάλους παραγωγούς, η οικονομικά αποδοτική, πιο εξελιγμένη σιγή, μένει στην τήρηση θερμοκρασίας και υγρασίας, απευθύνονται σε αυτούς που θα μπορούσαν να τους υιοθετήσουν, όπως και κάποιες άλλες τεχνολογίες, ο ανάλυσης της εικόνας, ιδιαίτερα να δημιουργηθεί για μια εφαρμογή ενεργητικά. Και φυσικά όλες τις τεχνολογίες θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για την έρευνα. Σε ένα ερευνητικό έργο, ευρωπαϊκό τώρα, γιατί προφανώς έχει τα εθνικά στοιχεία του αγώνου, κυρίως περιοχές αναπτυσσόμενες, σε ένα ερευνητικό ευρωπαϊκό έργο που αφορά πάλι την ανάπτυξη των νοησογόνων για την χρήση των τεχνολογιών. Αρχικά μόνο το 21% των Ευρωπαίων νοησογόνων με κάποιο είδος ψηφιακής παρακολουθήσης είναι ένα χαμηλό ποσοστό. Και η τεχνολογία αυτή περιορίζεται κυρίως να παρακολουθούν μία μόνο της παραμέτρου που αναφέραμε πριν, κυρίως το βάρος της κυψέλης, και εφαρμόζεται και όχι σε όλες τις κυψέλες, αλλά σε ένα περιορισμένο μόνο αριθμό κυψελών. Και το κίνητρο εκμετώπισης της ψηφιακής τεχνολογίας είναι η διευκόλυνση κυρίως της διαχείρισης των κυψελών. Εδώ είναι σε αυτή τη μπάρα, είναι το πιο μεγαλύτερο ποσοστό. Φυσικά υπάρχουν και άλλα κίνητρα, όπως είναι η βελτίωση της υγείας της απικίας, η μείωση των απολειών, η μείωση της εξοικονόμησης κόστους και χρόνου. Όλα βέβαια τα δεδομένα διέφεραν αναπεριφέρεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το τύπο φυσικά του νοησοκόμου, αν είναι επαγγελματίας, αριστοτέχνης, το σχετικό μέγεθος της νοησοκομικής επιχείρησης, τα έτη εμπειρίας και πόσο ενεργή είναι σε κάποιους συλλόγους. Αυτό έργο του για να το αναφέρουμε και τι ακριβώς μελέτησε, στόχος του ήταν ένας κοινός δείκτης για τη μέτρηση και την αναφορά της κατάστασης της υγείας των νοησοσμηνών, ώστε να μπορεί να βοηθήσει και την άμεση εκτίμηση του κινδύνου. Ανέπτυξε λοιπόν ένα ψηφιακό σύστημα αισθητήρων σε όλες τις νοησοκομικές απικίες που μελετήθηκαν και μετρά το βάρος της κυψέλης, τη θερμοκρασία, την υγρασία, αέρια και το δεξιό του άνθρακα, τον ήχο και τις μορφές στην κυψέλη. Ενώ παράλληλα δημιουργήθηκε και ένα ψηφιακό ημερολόγιο που επέτρεψε την παρακολούθηση όλων των χειρονακτικών των επιθεωρήσεων και των δεδομένων αντίκτυπων αυτόματα από τους αισθητήρες. Κάποια ενδεικτικά αποτελέσματα που αφορούσαν για παράδειγμα την ανάλυση των δομήσεων έδειξαν ότι οι αποτυχημένες απικίες έχουν διαφορετική απόκριση από αυτές τις απικίες μήνες πριν την κατάρρευσή τους. Και όσον αφορά τη μέτρηση του δεξιού του άνθρακα, ήταν αρκετά υψηλή, υπήρχε μια ημερήσια διακύμανση που σχετίζεται με τις
υπερβολική ρήπανση από ρήπους, τα διάφορα καύσιμα. Το θερμικό έδρος επίσης εντός της απικίας μπορεί να μεταθέσει δείκτη της θερμοκρατικής υγείας της δομής της μέλισσας, των σελών, άρα δεν πόσο αλλάζει η θερμοκρασία μέσα στη ζέμη. Τώρα, η παρακολούθηση της θερμοκρασίας επιτρέπει την ανείχνευση των φάσεων της κατάρρευσης, δηλαδή τις φάσεις που πρέπει να καθαρίσει το νοσοκομείο, για να τελειώσει ο 4% αν είναι παραπληκτική θερμοκρασία στο νοσοκομείο, μπορούμε να εντοπίσουμε πότε θα αρχίσει να καταρρεύει στην ουσία το νοσοκομείο. Ένα μήνα πριν από το χάμο της καταπικίας. Γι' αυτό λόγω το μετρήσαμε 4 θερμοκρασίες, στο εξωτερικό περιβάλλον, στο εσωτερικό περιβάλλον, εξωτερικά του πυρήνα, στη ψέλνηση και στο κέντρο της. Και αυτό τους έδωσε τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν λοιπόν την θερμορύθμιση σε μια τρισδιάστατα λέγαμε εικόνα. Επίσης παρακολούθησαν και την θερμοκρασία της απικίας του χειμώνα, που μπορεί να βοηθήσει στην ανείχνευση της παρουσίας και του μεγέθους του βόλου, το οποίο είναι σημαντικό για την υγεία του νοσοκομείου, την επόμενη στην άνοιξη που θα στη συνέχεια δηλαδή του νοσοκομείου την άνοιξη. Μέτρησαν και τη γνώμη των νοσοκομείων για τις τεχνολογίες. Το 45% χρησιμοποιεί τεχνολογίες, κυρίως είπαμε τους υγρούς, που είναι το πιο συνήθες εργαλείο. Υπάρχουν δηλαδή κάποιες άλλες τεχνολογίες της υγρασίας, η τήρηση αρχείων, ηλεκτρονικά, τεχνολογίες, τήρηση αρχείων, κάποιο κοσμικό, οι θερμοκρασίες, τις θερμοκρασίες υγρασίας, το GPS. Τώρα, από αυτούς που δεν χρησιμοποιούσαμε, ο λόγος ήταν κυρίως ότι υπάρχει το κόστος της αγοράς, ότι δεν γνωρίζουμε, δεν είναι συγκεκριμένοι με την τεχνολογία, ότι δεν είναι αξιόπιστες τεχνολογίες και να χρειάζονται. Μία παρόμοια μελέτη έγινε και από το εργαστήριο νοσοκομείου στο εσωτερικό της Θεσσαλονίκης, που έχει κάποια τμήματα που ασχολούνται με την νοσοκομεία, σε μια πιο μικρή ομάδα νοσοκόμων, ηλικίας 20 πετρών, όσον αφορά τη χρήση των νέων τεχνολογιών. Αν χρησιμοποιούν και ποιες, φυσικά είδαμε ότι οι ζυγαριές πάλι αφορούν το μεγαλύτερο ποσοστό. Μετά δεν χρησιμοποιούσαν κάποιοι στο κόμμα του μεγάλου ποσοστό και στο GPS χρησιμοποιούνται από κάποιους. Καταγραφή των περιβαλλοντικών συνθηκών και πολλοί χρησιμοποιούσαν τις κάμερες. Μία ακόμα ερώτηση ήταν αν καταγραφή αν καταγράφουν τις θεωρήσεις τους, περισσότεροι ήταν effektivi και πώς καταγράφονται οι θεωρήσεις αυτές, συνήθως χειρόγραφα. Κάποιοι δεν χρησιμοποιούσαν αυτό, ενώ υπήρχε μια πολύ λίγη χρησιμοποιούν την αυτοματοποιημένη καταγραφή των αρχείων των πρακτικών τους. Το ίδιο λοιπόν το εργαστήριο έκανε και αυτό το έργο το ευρωπαϊκό, με σκοπό να δημιουργήσει λοιπόν ένα αυτοματοποιημένο σύστημα καταγραφής, ανάλυσης και εκτίμησης των δεδομένων σε Κυψέλη και με στόχο να μπορέσει να γίνει πιο ευρεία η χρήση της έξυπνης Κυψέλης. Οι τρεις καταστάσεις που μελετήθηκαν ήταν η έλλειψη της βασίλισσας, αν υπάρχει νόμο για τα ορολογία και για την προγραμματοποίηση της βασίλισσα. Εδώ βλέπουμε πως η αρχιτεκτονική του συστήματος που χρησιμοποιήθηκε με τους διάφορους συστήρες που χρησιμοποιήθηκαν. Είναι κάποιες εικόνες που υπάρχει η επέκταση της εξωτερικής θερμοκρασίας. Εδώ είναι η υποτονίση με τους διάφορους αισθητήρες που καταγράφουν περιβαλλοντικά παραμένους υγρασίας θερμοκρασίας και το υλικό για τη συλλογή και ανάλυση θετικών δεδομένων, κυρίως που βέβαια είναι για ερευνητικό σκοπό τα συστήματα και να βλέπετε τόσο παρέμβαση. Και αυτό που βρήκα λοιπόν είναι ότι υπάρχει μια διαφορά στην θεμελιώδη συχνότητα του
ως λειτουργεί τομεακή σε δύο περιοχές, Αθήνα και Κρήτη, με χρήση ηλεκτρονικών ψυχών, έντασης για επιβάλλον και εξωτερικής και εσωτερικής ταχυδρομικής συνεργασίας. Εδώ είναι το βάρος της Βρυξέλλης στην Κρήτη και εδώ στην Αθήνα. Βλέπουμε υπάρχει εκτός, είναι το μήνα από τέλη Νοεμβρίου, Δεκέμβριο, και κάποιους μέρες στο Γενιάριο. Εδώ λοιπόν είναι το βάρος, βλέπουμε ότι υπάρχει μια πτώση και στο βάρος και μια μεγάλη χάνη προφανώς με το η τροφή με τις μέγιστες, εδώ στην Κρήτη και εδώ στην Αθήνα. Μέχρι το είπαμε εδώ είναι το εξωτερικό περιβάλλον με Κρήτη και δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές εργασιακές. Οι εσωτερικά βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποιες εδώ στην θερμοκρασία υπάρχουν κάποιες δοκιμάσεις στα ελέγχου και λειτουργιακό επίπεδο και τέλος είναι αυτός ο αισθητήρας εδώ που σας έδειξα, ο οποίος έχει χρησιμοποιηθεί από τον Βασίλη και τον Ευθύμη, όπου σας έδειξα την λειτουργία πώς λειτουργεί, εκπέμπει μια ακτίνο, διακόπτεται όταν οι πέρισσες περνούν και αυτό το δείγμα στέλνεται στο σύστημα κάθε 5 δευτερόλεπτα. Κάθε 18 λεπτά συλλέγονται όλες τις πληροφορίες και από το προηγούμενο κομμάτι επιστρέφεται στο σύστημα ελέγχου. Σε περίπτωση που υπάρχουν σημαντικές διακοπές, σε αυτό το σύντομο διάστημα, στέλνεται η υλοποίηση στον μεσοχό. Και τελείωσα. Αυτές είναι οι τεχνολογίες στην περισοδομία. Ευχαριστούμε την κυρία Ματσακίδου. Δύο ομιλίες στα θέματα των ψηφιακών λύσεων στην μελισσοκομεία, μιας και ακούγεται πως η τεχνολογία παιδείας υπάρχει και σε αυτόν τον τομέα. Είναι πολύ σημαντικό για εργαλείο, θέλει όμως ένα σωστό προγραμματισμό και διαχείριση όσον αφορά το κόστος αξιοποίησης τους και το πραγματικό οικονομικό ωφέλους. Και επιπλέον δίνει ασφαλείς πληροφορίες στον μελισσοκόμο, που του είναι ιδιαίτερα χρήσιμα για την ανάπτυξη της παραγωγής. Πολύ ενδιαφέροντα. Ευχαριστούμε. Θα παρακαλούσα τους συμμετέχοντες και τις συμμετέχουσες, εάν έχουν ερωτήσει ή τους έχουν γεννηθεί ερωτήματα από τα θέματα αυτά που αναπτύχθηκαν από τους ομιλητές, να θέσουν ερωτήσεις. Κάποια ερώτηση? Πόσες σιγαρικές χρειάζεται σε ένα μελίσι, 10 μελίσι, 10 ψέλες, ας πούμε, για να μπορείς να πάρεις κανονικά δεδομένα. Αν θεωρήσουμε ότι το κάθε μελίσι έχει το μικρό περιβάλλον. Αν θέλεις να δεις το κάθε ψέλης, δηλαδή τις κάθε ψέλης τις πληροφορίες, μία σε κάθε ψέλη. Το κόστος? Το κόστος εδώ. Θα μας δώσουν εδώ. Η ιδανική κατάσταση είναι να έχει μία σε κάθε ψέλη. Επειδή το κόστος όμως δεν το επιτρέπει αυτό για ένα κοινό μελισσοκόμο, λειτουργεί δειγματοληπτικά. Δηλαδή τοποθετεί μία ανά 20, ανά 30, συνιστούμε μία ανά 50. Μία ανά 50. Ναι, αλλά και πάλι έχει να κάνει με τον τρόπο που λειτουργεί ο μελισσοκόμος. Δεν είναι πολύ στη μελισσοκομεία και στο γενικά στον ελληνικό τομέα. Τα πράγματα είναι κάπως κοινωνικά, δημοκρατικά, το πώς λειτουργεί ο καθένας. Δηλαδή, αλλά η ιδανική κατάσταση θα ήταν αυτή. Να μπορείς να ζυγίσεις κάθε μελίσι, γιατί θα έχεις την τέλεια εικόνα για το νοσοκομείο και να προβλέψεις κάθε κατάσταση ανά πάση στιγμή. Αλλά και όταν, δεν θα αναλύσω το κόστος, γιατί είναι και αυτό κάτι τεχνικό, αλλά από τη στιγμή που υπάρχει έξτρα επιβάρυνση, περιορίζεσαι σε δειγματοληπτικό μοτίβο. Ένα για 50, λοιπόν, ή ένα προς 20, ας πούμε. Ναι, αυτή είναι η συνήθιση. Και πάλι όμως πρέπει να μπει σε κατάλληλος μήνος. Μια μέση κατάσταση. Ούτε στο πολύ δυνατό, ούτε στο πολύ αδύναμο. Οπότε πρέπει αυτό, δηλαδή, πώς γίνεται η επιλογή του μελισσιουσί. Κάθε ένα πληρικά έχει το δικό του περιβάλλον. Ναι, αλλά πρέπει να γίνει μια
για την περίοδο 14-22 δημιουργήθηκε το τομεακό πρόγραμμα νοσοκομείας, όπου εκεί χρηματοδοτούνταν 7 μέτρα, 7 δράσεις για τη νοσοκομεία. Το 23-27 που έχουμε νοσοκόμια να αγοράσουν και ψέγγες με ευρωπαϊκά χρήματα. Το 23-27 συνεχίστηκε το πρόγραμμα, το οποίο ονομάστηκε σε νοσοκομεία, με παρόμοιες δράσεις που αφορούσαν και εκπαίδευση και εξοπλισμό διευκόλυνσης και οικονομική στήριξη της νοματικής νοσοκομείας και άλλες δράσεις που είχαν να κάνουν με την επιστοποίηση των προϊόντων. Απλά στις δράσεις των προγραμμάτων που κοίταξα εγώ που τρέξανε στην ελληνική περίπτωση υπήρχε και πρόγραμμα για εξοπλισμό. Τώρα δεν ξέρω ποια ήταν η απορροφητικότητα, ποιες ήταν τελικά η απορροφητικότητα των κονδυλίων και να τα αποτελέσματα, δεν έχω τέτοια στοιχεία, αλλά είχαν τρέξει επίσημα 2 προγράμματα. Το ένα στην περίοδο 14-22 και το άλλο στην τρέχουσα περίοδο με αυτές τις δράσεις που περιγράφουν. Τώρα δεν έχω άλλα στοιχεία, δεν έχω δηλαδή. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Α, πολύ ωραία. Πολύ ωραία, δεν ξέρω. Δηλαδή, πολύ ωραία που μας φαίνεται σαν πληροφορία. Προφανώς δεν πήγαν τα χρήματα εκεί που έπρεπε να πάνε. Είναι πολύ δύσκολες οι γραφειοκρατικές διαδικασίες για να μπορέσει κάποιος να επιλεγεί ή δεν ενημερώθηκε ο κόσμος για αυτά τα προγράμματα. Είναι πάνω από αυτό. Η εικόνα που έχει περιγραφεί για την κατάσταση της νοσοκομείας στην Ελλάδα και τα νούμερα, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν ερευνηστική και φυσικά δεν θίγεται ένα σοβαρό ζήτημα ελληνοποιήσεων, των οποίων δεν μπορεί. Ένα σοβαρό ζήτημα, συγγνώμη. Ελληνοποιήσεων. Έτσι που ο Έλληνας νοσοκόμος δεν μπορεί να ανταγωνιστεί γιατί δεν υπάρχει εθνική στρατηγική. Είναι πραγματικό. Ναι, στα χαρτιά υποτίθεται ότι υπάρχει, αλλά στην πραγματικότητα προφανώς υπάρχει μεγάλο έλλειμμα, μεγάλη απόσταση. Άρα τελικά δεν έχουν εφαρμοστεί αυτά. Αυτό δεν λέτε. Δεν μπορούν να εφαρμοστούν. Ναι, ναι, είναι 2 πράγματα. Ή δεν έχουν εφαρμοστεί ή δεν μπορούν να εφαρμοστούν. Προφανώς συμβαίνουν και τα 2. Δεν το αμφισβητώ. Απλά θα να καταλάβω τι συμβαίνει. Κάποια άλλη ερώτηση, κάποια τοποθέτηση.
Γι' αυτό και έβγαλα όμως και το πίνακα που έλεγε ότι πολλές από αυτές τις τέτοιες δεν είναι εφαρμόσιμες στην πράξη. Δηλαδή είναι τα καλά εθνικά. Εσύ διαθέτεις να το εφαρμόσεις. Βέβαια, εκεί πρέπει το κράτος να αρχίσει να δημιουργήσει σεμινάρια για ανθρώπους, για παραγωγούς, για ανθρώπους που δεν έχουν δυνατότητα να σπουδάσουν στο πανεπιστήμιο ή να κάνουν αυτά σε άλλη πράξη. Και εκεί είναι το άλλο θέμα, ότι πόσο ασχολείται το ΤΕΙ εδώ πέρα το πανεπιστήμιο, συγγνώμη, γιατί τις 2000 θα ψάχνω πιο πολύ. Δεν σε κάνει, συγγνώμη. Χρόνια. Το πανεπιστήμιο το ψάχνω το καπιταλιστιακό, πώς μπορεί να επιμορφώσει, να αρχίσουν να παίρνουν κάποια πράγματα να σου δίνουν συνεργασία με το πανεπιστήμιο, να επιμορφώνει τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την παραγωγή, ας πούμε, στην τελική εδώ πέρα, για να μπορούν να χρησιμοποιούν αυτές τις νέες τεχνολογίες ή να αρχίσουν σε γραμματικό στάδιο να βλέπουν πώς μπορούν να εφαρμοστούν σε κάποια. Ναι, είναι διαφορετικές οι τεχνολογίες αυτές. Βασικά, επειδή υπάρχει τι γίνεται, η δραστηριότητα τουλάχιστον στο μάθημα με τα μετροπαιδευτικά δεν έχει ξεκινήσει, θα λέγαμε. Δεν είναι δηλαδή, είναι στην αρχή. Οπότε έχουμε κάποια πράγματα. Ακόμα και πανεπιστήμια που έχουν παρελθόν στην γεωγραφία και στην φυσιολογία δεν έχουν υιοθετήσει κάποια εργαστήρια της τεχνολογίας. Έχουν μείνει απλά στην ισοτοπία παραδοσιακή νοσοκομεία χωρίς τεχνολογίες. Κάποια άλλα έχουν προχωρήσει. Όπως το Αστυνέμιο παράδειγμα, που έχει και κάποια δεν το έχω δείξει, αλλά υπάρχει γνώση στο πώς θα μπορέσουμε να διακρίνουμε τον κόπο, το τι γίνεται τέλος πάντων, η οποία προέρχεται από δικά μας λούδια, αν προέρχεται από αλλού. Γι' αυτό υπάρχει ως έρευνα. Αλλά είναι πολύ εξελιγμένη. Δηλαδή υπάρχει ως έρευνα. Είναι έτοιμη και έχει κατευθύνσει από το δύο πολλά χρόνια πριν και δεν το ανέφερα γιατί θεωρώ ότι μέσα στο κομμάτι του. Γιατί είναι ένας
νοσοκόμους διοργανώσαν κάποιες θεματικές ενότητες. Το λέμε και τη μελισσοκομεία. Οπότε απευθυνόμαστε και φυσικά στους μελισσοκόμους, στους ανθρώπους που κάνουν ως χόμπι ή ως δεύτερη δουλειά τη μελισσοκομεία, αλλά και σε αυτούς που θα ήθελαν να ασχοληθούν κάποια στιγμή ή θα τους γεννηθεί η επιθυμία να συνεχίσουν να ασχοληθούν με τη μελισσοκομεία. Σε αυτούς τους ανθρώπους θα δούμε. Απλά σύμφωνα με τη δικιά σας συμμετοχή και ενεργοποίηση, αναλόγως και εμείς θα κάνουμε τα άλλα βήματα. Και ο Δήμος και το Πανεπιστήμιο. Αυτό το τελευταίο τουλάχιστον να πούμε ένα σχόλιο. Η ΕΔΙΑ είναι έναν παραδοσιακό μελισσοκομικό τόπο. Υπάρχουν μελισσοκόμοι τέταρτης γενιάς και πέμπτης στο νησί. Και υπάρχουν και άνθρωποι εδώ που έχουν ένα των εγγεγραμμένων μελισσοκόμων που εξασκούν και έχουν όλη μια εικόνα του μεγέθους των ανθρώπων είτε επαγγελματικά είτε ασθενικά που ασχολούνται με μελισσοκομεία εδώ. Θεωρώ ότι ενδιαφέρον είναι μεγάλο, γιατί υπάρχει δείξα στον απλό μελισσοκόμο να φτάσει η πληροφορία μέχρι εκεί. Άρα σήμερα θα περίμενα ίσως να έχει περισσότερο κόσμο. Και νομίζω ότι αυτό έχει συμβεί γιατί, όπως και εγώ, ήρθα κατά τύχη. Δεν είχε φτάσει η πληροφορία. Και ίσως αυτό είναι μια πρόταση για το μέλλον. Μέσα από τα σωστά κανάλια, στο μελισσοκόμο, αν τελικά είναι το κοινό αυτό που απευθύνεται μια τέτοια εσπερίδα. Βέβαια, εννοείται ότι απευθυνόμαστε και σε αυτούς. Σε αυτούς τους ανθρώπους πρώτα. Η αίθουσα, αν υπήρχε η πληροφορία αυτή μέχρι τη βάση, θα έχει μεγαλύτερη συμμετοχή. Υπάρχει κόσμος που δεν το γνωρίζει αυτό που γίνεται. Μιλήσαμε κάποια στιγμή για τα εμπόδια στην πρόσβαση των μελισσοκόμων και στην πληροφορία. Υπάρχουν κανάλια που μπορούμε να ενημερωθούν. Θεωρώ ότι υπάρχει πληροφόρηση. Απλά θεωρώ ότι δεν υπάρχει συμμετοχή γιατί ίσως δεν ξέρω. Υπάρχει μια διαδικασία γιατί ξέρω. Να κάνω μια ερώτηση. Υπάρχει κάποιος από το Μελισσοκομικό Σύλλογο εδώ, από τα σύμφωνα Μελισσοκομικού Σύλλογου? Ορίστε κάτι. Έχει καλυφθεί εννοείται και δεν έχει έρθει. Αν οι σύλλογοι που ενημερώνουν τον κόσμο τους και έχουν όσο και ενημερώνουν και έχουν πληροφορίες, δεν ενδιαφέρονται, δεν ασχολούνται, δεν. Δεν θα φτάσει πληροφορία. Ακριβώς. Εγώ συγκεκριμένα είμαι σε 5. Μου είπαν τα ξέρουν όλοι. Είστε 5 και Σε 5 μελισσοκόμους είπα και μου είπαν τα ξέρουν όλοι. Δυστυχώς οι μελισσοκόμοι είναι όπως οι αγρότες οι Έλληνες που είμαστε δύσκολοι στο να δεχτούμε καινούργια Τώρα θα πληροφορία. πάω στα σχόλια. Είναι δύσκολο, είμαστε δύσκολοι. Δεν ξέρουν. Δηλαδή, τι θα μας πείτε καινούριο για να έρθουμε να το μάθουμε. Και δεν θα πάμε. Έχουμε πρόβλημα συνεργασίας. Ακριβώς, αυτό ακριβώς. Το πρόβλημα συνεργασίας. Και αυτό είναι το μόνιμο gap που υπάρχει στην Ελλάδα. Αν με επιτραπεί, όσοι έχουν εξετάσει στο εξωτερικό και έχουν έρθει σε επαφή με τους αγρότες του εξωτερικού, το μόνιμο κενό μεταξύ ακαδημίας και παραγωγών. Αυτό λοιπόν και η ακαδημία σαν ακαδημία και η παραγωγή σαν παραγωγή να το φέρουμε πιο κοντά γιατί είναι καλό για όλους. Είναι μια win-win κατάσταση. Το κακό σαν παραγωγή. Και επίσης είναι και το αν μου επιτρέπετε, είναι και το timing. Δηλαδή, οι μελισσοκόμοι τώρα στην άνοιξη είναι και είμαστε στις φούργες μας. Τρέφουμε και τα φράγματα. Πάντως αυτό που λέει και ο κύριος με τα δόντα σίγουρα δεν είναι παραπάνω. Δυστυχώς. Είμαστε δύσκολοι σαν άνθρωποι. Μελισσοκόμοι. Ποιος εσύ που θες να μου πεις τι θα κάνουμε στα Μελίσια. Το είναι και όλοι οι αγρότες. Αυτές τις εκδηλώσεις και με αυτές τις δράσεις προσπαθούμε να ξεφύγουμε από την οτροπία και να αρχίσουμε λίγο να ανοίγει το μυαλό μας και να έχουμε διάθεση να ακούσουμε και να μάθουμε ότι η γλώσσα δεν σταματά ποτέ. Όταν λέμε ότι τα ξέρουμε όλα, εκεί κάνουμε το μεγαλύτερο λάθος. Κλείνουμε την πόρτα στη γνώση. Προσπαθούμε να ανοίξουμε τις πόρτες. Έχετε κάτι άλλο να ρωτήσετε, Λοιπόν, κλείνοντας,
Κλείνοντας, θα ήθελα πάλι να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά το πρόγραμμα της ανάπτυξης αυτοδιαγραφής και διαχείρισης φυσικών πόρων, τους φοιτητές και φοιτητρίες τους για την μεθοδική βοήθεια της επαγγελματική υποστήριξη, καθώς και τους φοιτητές και τις φοιτητρίες του Δημόσιου Ψηφιακών Τεχνών και Κινηματογράφου που παρέχουν τις εκδηλώσεις προς την σκόπηση και οι οποίες εγγραφούνται στο site του Δήμου προκειμένου να έχουν πρόσβαση όλοι και όλες να τις παρακολουθήσουν και διαδικτυακά. Επίσης, να ευχαριστήσω και τους δημοσιογράφους των δικών μέσων για την προβολή, αλλά και όλους εσάς που παρακολουθήκατε απόψε εδώ. Θα ήθελα να επαναλάβω ότι όσοι και όσες παρακολουθούν όλες τις ομιλίες, θα παραλάβουν βεβαιώσεις παρακολούθησης από το Δήμο και το Πανεπιστήμιο. Ανανεώνουμε τη συνάντησή μας για την τρίτη και τελευταία εκδήλωση για την μελισσοκομεία, την επόμενη 5 Μαΐου και ώρα 6, με θέμα, αν θέλετε να περιμένετε λίγο να κάνουμε, να δώσουμε λίγο και τα δώρα στους μαθητές μας, με θέμα πιστοποίηση ποιότητας και υπηρεσιμότητα μελισσοκομικών προϊόντων, με ομιλητή τον κύριο Νικόλαο Αυτομαΐτη, καθηγητή αναλυτικής χημίας του Τμήματος Χημίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και αναπληρωτή πρόεδρο του Συμβουλίου Διοίκησης, όπως και πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Εταιρείας Αξιοποίησης και Διαχείρισης Περιουσίας του ΕΦΑ. Θα υπάρξουν φυσικά σχετικές ανακοινώσεις στην ιστοσελίδα του Δήμου, καθώς και σε τοπικά site. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Γέλη, θα θέλατε να έρθετε. Εκ μέρους της περιφέρειας, κυρία Γέλου. Είμαι συμφοιτήτρια, είμαστε συμφοιτήτριες. Μετά από λίγα χρόνια. Πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ πάω. Τι κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.